καλωσορίσω τον συμπατριώτη μου τον Μινά, τον Μαυρικάκη, τους φίλους συμπατριώτες από τη Συντονιστική Επιτροπή που διοργάνωσαν αυτή την εκδήλωση. Σήμερα δεν βρεθήκαμε εδώ για να κάνουμε ανάλυση, βρεθήκαμε για να κάνουμε υλοποίηση. Υλοποίηση ενός σχεδίου αειφόρου ανάπτυξης της Κάσου που το συζητάμε και το επεξεργαζόμαστε τα τελευταία 3 χρόνια. Και επομένως, μαζί με τα εγγένεια της έκθεσης, ελπίζουμε η έναρξη του διαλόγου για την υλοποίηση αυτού του προγράμματος να οδηγήσει και σε άλλα αποτελέσματα, εκτός από τα εικαστικά που θα χαρείτε σήμερα. Νομίζω ο τίτλος «Συνάντηση» είναι πολύ χαρακτηριστικός. Εκεί που ο Μαγιό, ένας Κασιώτης στην καταγωγή, ίσως και στην ψυχή, συναντά εκείνους οι οποίοι εμπνεύστηκαν από την Κάσο. Και νομίζω ο διάλογος αυτός αναδεικνύει και την μεγάλη ιδιαιτερότητα του νησιού, αυτή την ιδιαιτερότητα που μας φέρνει και στο δεύτερο σκέλος της σημερινής παρουσίας. Να ευχαριστήσω την ομότιμη καθηγήτρια, την κυρία Μοροπούλου, η οποία πάντοτε βρίσκεται σε επιφυλακή για να μας φέρει καινούριες ιδέες και κυρίως για να δημιουργήσει ένα νέο σχέδιο το οποίο θα αναδεικνύει την Κάσο. Και αυτό που συνδέει τη συνάντηση με το σχέδιο αειφόρου ανάπτυξης είναι ακριβώς η ιδέα ότι η Κάσος είναι ένα διαμάντι ακατέργαστο. Η σημερινή εικαστική έκθεση καθώς και η συζήτηση για την αειφόρο ανάπτυξη της Κάσου αποτελούν σημαντικά βήματα για την ανάδειξη της ιστορικής αξίας του νησιού. Με το σχέδιο αειφόρου ανάπτυξης που προωθείται, στόχος μας είναι να συνδυαστεί η παράδοση με την καινοτομία και η προστασία του φυσικού πλούτου και πολιτιστικού πλούτου του νησιού με την αξιοποίηση σύγχρονων τεχνολογιών και βιώσιμων πρακτικών. Η σημερινή μέρα αποτελεί όχι μόνο φόρο τιμής στη θυσία και τον ηρωισμό των προγόνων μας, αλλά και ένα σημείο εκκίνησης για το μέλλον της Κάσου, με οδηγό ένα ολοκληρωμένο σχέδιο αειφόρου ανάπτυξης για τον τόπο μας. Βάσει το παρελθόν, οφείλουμε να κοιτάμε το μέλλον, πρέπει να βλέπουμε μπροστά και γι' αυτό η ελληνική πολιτεία πρέπει και νομίζω ότι στο μέτρο των δυνατοτήτων το κάνει και πρέπει να το κάνει ακόμα περισσότερο, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ και αυτό δείχνει και η συμμετοχή μας, να είναι πλάι στην Κάσο και σε μέρη σαν την Κάσο, προκειμένου να μπορέσουν να αναπτυχθούν με ισορροπία με το φυσικό και με το δομημένο περιβάλλον. Ένα πολύ μεγάλο μέρος των άγωνων γραμμών που από τα 90 εκατομμύρια που είχαμε το 2019 φτάσαμε στα 155 φέτος, ένα μεγάλο κομμάτι έχει πάει στα Δωδεκάνησα, ένα σημαντικό κομμάτι έχει πάει στην Κάσο Κάρπαθο. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, γιατί δεν θεωρούμε ότι στο 2023-2024 ή στο 2022 θα μπορούσε κάποιος να πάρει ένα καράβι τον Πειραιά και να κάνει μία μέρα για να φτάσει σε αυτά τα όμορφα νησιά. Τα τελευταία 4 χρόνια το Πολυτεχνείο συντόνισε το σχεδιασμό της αειφόρου ανάπτυξης της Κάσου με επιστημονική υπεύθυνη την ομότιμη καθηγήτρια Αντωνία Μοροπούλου. Τα αποτελέσματα έχουν ήδη παραδοθεί στο Δήμο Ηρωικής Νήσου Κάσου και σήμερα υλοποιούνται με το Πολυτεχνείο ως τεχνικό παραστάτη του Δήμου. Και θέλω να εκφράσω τα συγχαρητήρια στον Πρόεδρο, τον κύριο Ρελό και εσάς κύριε Δήμαρχε, για αυτή τη σημερινή συνάντηση που έχουμε μίξει την ιστορία με το μέλλον και στο πρόσωπο της κυρίας Τόνιας Μοροπούλου που είχε την ευκαιρία στη Βουλή να ξεδιπλώσει το αναπτυξιακό σχέδιο για την Κάσο αλλά και για άλλα νησιά, ευχόμενοι όλοι να συνδράμουμε στην υλοποίησή του. Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι ζουν στην πραγματικότητα τα μεγάλα προβλήματα. Νομίζω ένας σχεδιασμός μπορεί να γίνει μέσα στα πλαίσια τα οικονομικά τα οποία έχουμε. Ένας τέτοιος σχεδιασμός που θα αναιρεί όλα εκείνα τα οποία μας βασανίζουν μέσα από την νησιωτικότητα. Η μεγάλη δραστηριοποίηση του Μεσοβίου Πολυτεχνείου, η Σχολή των Ναυπηγών, ο Σύλλογος των Ναυπηγών των Διπλωματούχων, μαζί με τους εμπειροτέχνες ναυπηγούς, πιστεύουμε ότι θα συμβάλλουν στην αειφόρο ανάπτυξη του νησιού σας ως πρότυπο που πρέπει να αποτελέσει, δηλαδή, πρότυπο για όλα τα υπόλοιπα νησιά.